Τι σημαίνει να είσαι γυναίκα detective? Πως πρέπει να προσπαθήσεις διπλά για να πείσεις τους άντρες πως το φλερτ δεν περιλαμβάνεται στις υπηρεσίες σου και τις γυναίκες πως δεν είσαι ανταγωνισμός. Δηλαδή, αν ήμουν χοντρή και άσχημη, θα με έκανε πιο ικανή στη δουλειά μου. Το πρόβλημα με τους περισσότερους ανθρώπους είναι ότι ψάχνουν συνεχώς άλοθη για τα εγκλήματα που δεν έκαναν. Μην προσπαθείς να καταλάβεις τα κίνητρα για παράφορες και παράλογες πράξεις. Στην καλύτερη, δες τον εαυτό σου σαν μετεωρολόγο. Οι άνεμοι και οι καταιγίδες είναι πάντα εδώ. Εσύ πρέπει να βρεις πού θα χτυπήσει η αστραπή. Δεν χρειάζεται να μου εξηγήσεις. Κατάλαβα τα πάντα πριν κάτσεις μπροστά μου. Φοράς συνεχώς τα ίδια τσαλακωμένα φθαρμένα ρούχα. Όχι επειδή σου αρέσουν, αλλά επειδή κρύβουν το άτσαλο και παρατημένο σώμα σου. Τα ίδια παπούτσια. Και κυρίως το ίδιο κούρεμα, με το ίδιο σκουριασμένο χαμόγελο. Αν θέλεις να βρεις το λόγο που η γυναίκα σου σε απατάει, είναι στον καθρέφτη. Και ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο? Δεν σε πατάει με κάποιον ομορφότερο ή πιο έξυπνο, αλλά με κάποιον που προσέχει λίγο την εμφάνισή του. Και λίγο περισσότερο τη γυναίκα σου. Κάποιοι χάνονται για να τους βρουν. Κάποιοι άλλοι για να βρουν τον εαυτό τους. Κάποιοι δεν θέλουν να βρεθούν. Μερικοί δεν μπορούν να αποφασίσουν. Κάποιοι χάθηκαν ψάχνοντας κάτι. Κάποιοι βρέθηκαν ενώ προσπαθούσαν να χαθούν. Κάποιοι δεν βρίσκουν ποτέ αυτό που θέλουν. Άλλοι δεν βρίσκουν ποτέ τι είναι αυτό που θέλουν. Κάποιοι πρέπει να το χάσουν για να το εκτιμήσουν. Όλα είναι θέμα timing σε αυτή τη ζωή. Και πολύ σπάνια ο κατάλληλος άνθρωπος βρίσκεται στο σωστό μέρος τη σωστή στιγμή. Ίσως να συμβεί το ένα. Στην καλύτερη τα δύο. Ποτέ όλα. Το πρόβλημα με τους άντρες είναι πως δεν έχουν υπομονή. Το παιχνίδι της αποπλάνησης θέλει χρόνο. Είναι σαν strip poker. Δείξε μου ότι σου αρέσει το παιχνίδι, όσο και το να κερδίζεις. Δείξε μου πως μερικές φορές απολαμβάνεις την ήττα περισσότερο και από την νίκη. Το ξέρω πως θα προσπαθήσεις να κλέψεις και εγώ θα το κάνω. Αλλά δείξε μου πως το κάνεις με στυλ. Χάσε 2-3 παρτίδες. Βγάλε τα ρούχα της έπαρσης και του άγχους από το σώμα του μυαλού σου. Άσε με να ρίξω μια ματιά στον πραγματικό εαυτό σου. Παίξε τόσο καλά, ώστε να θέλω να χάσω. Να βγάλω όλα τα ρούχα και να αφήσω όλες μου τις ανασφάλειες στο πάτωμα. Σαν να χορεύω. Όλοι βιάζεστε. Αφού το ξέρεις, μωρό μου. Μερικές φορές είναι καλύτερα να χάσεις με φίλο που κερδίζει, για να κερδίσεις αργότερα με φίλο που χάνει. Άλλωστε αυτό δεν είναι ο έρωτας. Όχι το πώς θα κερδίσεις ή θα χάσεις, αλλά το πόσο θα μείνεις στο παιχνίδι. Άσε τις δικαιολογίες στην πόρτα μαζί με το παλτό σου. Δεν θέλω να ξέρω πώς, πού και γιατί. Γιατί πουλάς πολύ φτηνά τον ακριβό σου εαυτό και πολύ ακριβά τον φτηνό, ειδικά σε μένα. Δεν θέλω να μου πεις τίποτα. Βάλε 2 ποτάκια, αγκάλιασέ με. Δεν θέλω ούτε να μου ψιθυρίσεις το αυτί όλα αυτά που πεθαίνω όλη την εβδομάδα να νιώσω να κυλάνε στο λαιμό μου μαζί με την ανάσα σου. Άσε την Νίνα να πει όσο πρέπει. Φίλα με και κάνε με να ξεχάσω, να πιστέψω, να ονειρευτώ πως μόνο εσύ μπορείς. Δεν θέλω πολλά απόψε. Μόνο να ξέρω πως θα ξυπνήσουμε αύριο το απόγευμα και θα με κρατάς ακόμα. Και αν φύγεις πριν από μένα, να βρω δίπλα στην τσάντα μου ένα ζευγάρι κλειδιά. Μη μιλάς. Άσε με να φανταστώ πως θα γίνουν όλα έτσι. Κάπως έτσι. Φίλα με.